Θα φύγετε όταν πω εγώ, μη σηκώνεσαι τώρα. Τότε το κουδούνι γιατί υπάρχει? Περνά έξω. Βασικά την όρεξή σας είχα πρενιάτικα, οπότε κάντε ό,τι θέλετε, ξέρω εγώ. Απλά μην με ενοχλήσετε. Έλα μέσα να παίρνουμε απουσία σιγά σιγά. Προχωράμε. Άλεξ, πάρ το κατάλογο και πες τις απουσίες, ξέρω εγώ. Δάσκαλε, να πάω τουαλέτα. Να γυρίσω, Θανάσης, και μετά πηγαίνεις. Ρε δάσκαλε, δεν κρατιέμαι. Να τα κρατήσει! Δάσκαλε, να πάω τουαλέτα. Τι με ξυπνάς εμένα? Πήγαινε αγόρι μου, σε παρακαλώ. Τι μου το ζητάς από μένα? Νίκο, το βιβλίο σου. Το ξέχασα. Το μπούλο. Νίκο, το βιβλίο σου. Α, το ξέχασα. Κι εγώ. Με μεγάλη μου χαρά να σας αποχαιρετήσω από το Λύκειο και καλή πορεία προς το πανεπιστήμιο, ξέρω εγώ. Λοιπόν, με μεγάλη μου χαρά να σας πω ότι αποφοιτήσατε και καλή τύχη στην ανεργία. Άντε, γεια.